μία νύχτα από αυτές που δεν περνούν, ελπίζοντας τα πρωινά ποτέ να μην μας βρουν. Σε μια άδεια πλατεία χαραγμένα τα όνειρά μας, μακριά από ανθρώπους που υπάρχουν στην καρδιά μας. Κλείνοντας τα μάτια χρόνος κάνει τη δουλειά του, νυψώνει πάντα τάραχος μάγκα το ανάστημά του. Μπροστά σου κι εσύ δεν τολμάς ποτέ αντίδραση, αφού μόνο στη γωνιά σου προσμένεις να έρθει η λύτρωση. Πικραμένος από ανθρώπους μιλάς με τα δέσποτα, αρνήθηκες τα πάντα και τάχθηκες μας στο τίποτα. Πίστεψες τα έρινα λόγια που σου πουλήσανε, τα όνειρά σου εξήγησες κι αυτοί στα αρνηθήκανε. Η κοινωνία άδεια, γεμάτη από πιόνια, δεν φόρεσες γραβάτα κι αυτό δεν τους κάνει ακόμα. Δεν έχεις το πακέτο, αυτό είναι το θέμα τους. Ντύσου μαριονέτα και αγάπησε το ψέμα τους. Στον εαυτό μου να μην πιστέψει τους φίλους, εκείνος μου αρνήθηκε γράφοντας 2 στίχους. Εσύ τους έδωσες αγάπη, αυτό εδώ θυμάσαι. Ήταν επιλογή σου, τους διάλεξες, μη λυπάσαι. Όσοι φύγουν έφυγαν, ποτέ δεν κυνηγάμε. Τα χρόνια είναι αδάμαστα και πίσω δεν γυρνάνε. Το πίστεψα για μια στιγμή, άκου ένα λεπτό. Με πνίγει η θηλιά που μου φορέσαν στο λαιμό. Τους είπα την αλήθεια, πως η αλήθεια μα δεν κρύβεται. Κι αν δεν είστε ντόπροι μάγκες, το λόγο σας μη δίνετε. Οι άντρες έχουν λόγο όταν είναι αληθινός, κι όταν δίνω πρώτο λόγο μου πεθαίνω και γι' αυτόν. Όταν λες φίλους αδέρφια, πες μου τους ξεχνάς. Απ' το ίδιο πιάτο φάγαμε, πάντα τους πονάς. Κι αν φύγαν βιαστικά πάντα καλά να περνούν. Οι φίλοι είναι αδέρφια και τα αδέρφια δεν ξεχνούν.